Μουγιά βλέπει διαθέσιμο χώρο, ανεβαίνει ψηλά. Μια κεφαλιά από τον Ραούλ Γαρθία. Χουαν Φραν και Ραούλ Γαρθία. Η σέντρα καλή από τον Ραούλ Γαρθία, επικίνδυνη. 0-1 Μάριο Μάντζουκιτς. Σάμπι Πριέτο, Βέλα. Αμέσως το σούτ με το αριστερό, 1-1. Άμεση απάντηση, προσπάθησε να τη δώσει ο Ιβανόλα Γκιρέτσε. 1 λεπτό μετά τον γκολ του Μάντζουκιτς, δεν το κατάφερε. Το καταφέρνει όμως ο Κάρλος Βέλα. Φωνικό τελείωμα με το αριστερό πόδι. Δεν είχε χρόνο να κάνει δεύτερη επαφή με την μπάλα, αλλά η μία του ήταν αρκετή. Το άνοιγμα του Κάρλος Μαρτίνεθ και παίρνει την μπάλα μπροστά ο Βέλα. Περνάει από το Γοδίν, πέφτει κάτω και θα πάει ο Άλβαρεθ Ιθκιέρδο να τον τιμωρήσει με κίτρινη κάρτα για το θέατρο. Μια δεύτερη ματιά. Δεν θα έλεγα ότι είναι θέατρο και δεν θα έλεγα ότι ο Γοδίν παίζει και την μπάλα. Κόκκε. Γρανέρο. Μιράντα λάθος, τρελό λάθος από τον Μιράντα. Κι όμως δεν το πληρώνει η Ατλέτικο. Ο Αγιρέτς έχει μια δεύτερη ευκαιρία πάνω στα πόδια του Μογιά. Βέλα, για να δούμε αυτός. Πάνω στο σώμα του Μάριο Σουάρεθ και εν συνεχεία φάουλ του Αγιρέτσε στον Μογιά. Τι ευκαιρία. Περνάει ο Βέλα. Καλή συνεργασία με τον Σάμπι Πριέτο. Επέμβαση του Γκιλιέρμε Σικέρα. Αυτό που θέλουν να δουν το βλέπουν. Δεύτερη κίτρινη κάρτα μέσα σε 2-3 λεπτά. Περνάει ο Αρντά υπέροχα. Κόκκε, Ραούλ Γαρθία και Ανσάλντι. Πατάει στην περιοχή ο νέος αριστερός μπακ της Ατλέτικο. Γυρίζει τη σέντρα. Out ο Μάντζουκιτς. Θαλδούα, σέντρα του αριστερού μπακ. Κεφαλιά 2-1.